Και άδεια στο τερέν. Τώρα θα μας βγάλει στο τερέν. Κινείται το πιο έντονο πρόβλημα. Όπως βλέπουμε, η χρονολογία έχει μεταφερθεί στις 23 Μαρτίου 1821. Αυτό είναι εδώ πέρα ένα στρατηγικός χάρτης, ο οποίος εμφανίζει ένα πιόνι, συγκεκριμένα ένα στράτευμα το οποίο κινείται από τη Μάνη στην Καλαμάτα. Μάλιστα. Λοιπόν, όταν φτάνει το πιονάκι συγκεκριμένο στην Καλαμάτα, εμφανίζει αυτό το μήνυμα που λέει ότι η μέρα του ξεσκομού έχει φτάσει. Ωραία. Μαρτίου. Ξεκινάει από την Αδούλο τη Μάνη. Λοιπόν, κάνουμε κλικ έναρξη μάχης. Περιμένουμε να φορτώσει τα αρχαία. Ναι. Εδώ τώρα θα βγούμε σε ένα τερέν. Θα είσαι στο στρατό σου, θα υπάρχουν Τούρκοι. Και οι αντίπαλοι που είναι εξοπλισμένοι και τα λοιπά, έτσι. Ναι, επειδή εδώ δεν έχει ξεκινήσει ακόμα η επανάσταση, δεν γνωρίζουν οι Τούρκοι, δεν το περιμένουν. Δεν το περιμένουν και ευνηδιάζονται. Είναι λίγοι. Αν χάσει αυτή τη μάχη, όταν ξαναπάς για την Καλαμάτα θα είναι πιο πολλοί. Θα είναι οργανωμένοι. Το έχετε προβλέψει. Θα οργανωθεί πιο πολύ. Δεν υπάρχει να τη χάσει αυτή τη μάχη γιατί υποτίθεται ότι έχει τον Αν είσαι. Άμα είσαι στο εξοπλισμό, μπορεί να τη χάσει τη μάχη. Ναι. Συγγνώμη, μπορεί και να χάσει όμω, αν δεν είσαι καλό στρατηγό. Φορτώνει ακόμα. Λοιπόν, μόλις φόρτωσα. Για να δούμε. Κάνουμε κλικ έναρξη μάχης. Πάμε μάχη. Λοιπόν, να το. Βλέπουμε το στρατό μας, αυτό πέρα είναι καριοφύλια. Ναι. Κουμπούρια, ο Κολοκοτρώνης, το στράτευμα. Ο Κολοκοτρώνης εκεί στη μέση. Ναι, αυτό είναι με το άλογο. Το μόνο γίνεται με άλογο. Στο άλογο. Ναι. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε μια εξυνάγηση στην πίστα. Ναι. Εδώ πέρα είναι θάλασσα. Ωραία. Οι Τούρκοι που είναι. Ψαράκια, οι Τούρκοι είναι εδώ πέρα. Γενικά. Οι Τούρκοι. Ωραία. Υπάρχουν και διάφορες επιλογές που λέει ότι οι Τούρκοι αντίστοιχα πάνω έχουν την τουρκική σημαία και οι Έλληνες αντίστοιχα μια ελληνική σημαία. Στο χρήσιμο να ξεχωρίζει γενικότερα τα στρατεύματα. Ναι. Πρόκειται για μικρά. Για κάνε τους να συγκρουστούν να δούμε πώς υπάρχει. Λοιπόν, γενικά επιλέγουμε τα στρατεύματά μας. Ναι. Και τους αποστέλουμε προς το μέρος στην ουσία των Τούρκων. Είναι σαν το Age of Empires. Ακριβώς, ναι. Στο πεδίο των μαχών είναι σαν το Age of Empires και στο χάρτη μέσα είναι σαν civilization. Τώρα ο Αγγέλης το πήγε απευθείας. Λοιπόν, οι Τούρκοι αντιλήφθηκαν τους Έλληνες που ήρθανε και ξεκίνανε κανονικά η μάχη τώρα. Η σφαγή, παιδιά. Ναι. Βαράνε και τα όπλα. Είναι πιο πίσω, δεν φαίνονται τώρα. Και τώρα έχει σχέση με τις επιλογές, αν έχει πυροβολικό, αν έχει περισσότερα καρδιοφύλλα, αν έχει περισσότερα για τα γάνια κτλ. Η σωστή πρακτική είναι να στέλνεις μπροστά για τα γάνια, μιας και να κρατάνε άμυνα γιατί γίνονται μάχες σώμα με σώμα, και τα καρδιοφύλλα και τα κουμπούρια να βαράνε από πίσω, μιας και έχουν καλύτερη. Και έχουν επίθεση από εμβέλεια. Οπότε βλέπω νικήσαμε τώρα. Το πάμε καλά. Το πάμε καλά, ναι. Εσύ ξέρεις και τα κόλπα τώρα, για εντάξει. Είναι εύκολη η μάχη, γιατί όπως είπαμε είναι ανοργάνωτοι οι Τούρκοι. Και όταν προχωρήσεις, πας όπου θες δηλαδή. Πας σε ιστορικές μάχες ή μπορείς να πεις εγώ θα πάω να κάνω μια μάχη, ας πούμε, στην Ηλιούπολη. Ναι, και κάνεις ό,τι θέλεις. Κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτά τα κάνατε με δική σας πρωτοβουλία ή στα πλαίσια κάποιου προγράμματος στο Πανεπιστήμιο? Με δική σας. Εμείς συντονίσαμε μια ομάδα η οποία προσβλέπουμε να αναπτύσσει παιχνίδια για το μέλλον. Είναι το πρώτο παιχνίδι που φτιάχνετε. Το οποίο λέγεται για να το. 1453-1821 η ώρα της απελευθέρωσης. Η ώρα της απελευθέρωσης θα κυκλοφορήσει σε λίγες μέρες. Τεχνολογικά είμαστε σε θέση εδώ στην Ελλάδα να κάνουμε τέτοια παιχνίδια εισάξια με τα γνωστά παιχνίδια που έρχονται απ' έξω? Κοιτάξτε, η Ελλάδα είναι αρκετά πίσω από αυτούς τους τομείς γενικότερα. Είναι εντυπωσιακό δηλαδή αυτό που κάνατε εσείς. Όταν ξέρετε ότι για την κατασκευή ενός παιχνιδιού απαιτείται ένα τεράστιο budget. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει πίσω μια στην ουσία εταιρεία η οποία θα προμηθεύει τα άτομα αυτά για να δημιουργήσουν ένα τέτοιο λογισμικό. Γιατί πρόκειται ένα λογισμικό το οποίο έχει τεράστια πολυπλοκότητα και θέλει πολλά άτομα. Δηλαδή στο εξωτερικό. Αυτό το κάνετε από την αρχή, ας πούμε. Κάνατε και καμιά αντιγραφή από κανένα άλλο ξένο, καμιά βάση. Επιρροές στην ουσία είχαμε. Εντάξει, λογικό να είχαμε κάποιες επιρροές από κάποια. Όχι σαν ιδέα, λέω και τεχνολογικά. Και τα σκίτσα, όλα αυτά. Όλα είναι δικά μας. Πόσο καιρό σας πήρε να το κάνετε? 1,5 χρόνο. Ναι, το δουλεύουμε. Μαζί με τον Γιώργο Παπά και τον Πάνο Παπαθανασίου. Ναι, μπράβο. Είναι τεράστια δουλειά. Ο Παπάς ο Γιώργος είναι στη μουσική. Γενικότερα τα μεγάλα στούντιο που φτιάχνουν τα παιχνίδια στο εξωτερικό είναι να φανταστείτε άτομα που είναι 100-150 άτομα. Όλο το team. Και από όσο ξέρω και αυτοί 1-2-3 χρόνια παλεύουν τα παιχνίδια. Δεν είναι. Γενικά να σου πω κάτι, να το φτιάξεις, γενικά να το δέσεις. Όταν το καταφέρεις δεν τελειώνεις. Αυτό είναι το κακό. Ότι μπορεί να έχει πολλά λάθη τα οποία πρέπει να διορθωθούν. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ότι βρήκατε λάθη, προφανώς τεχνικές αδυναμίες, τα διορθώσατε, το παλέψατε. Αναγκαστικά. Δηλαδή βγάλαμε και ένα beta demo το Νοέμβρη. Το πήραν οι χρήστες, το κατέβασαν από το ίντερνετ, είδαν τα προβληματάκια. Σας κάνανε παρατηρήσεις? Ναι, μας είπαν, μιλήσαμε δηλαδή με χρήστες, μας είπαν αυτό και αυτό. Είχαμε δει και εμείς κάποια πράγματα, τα διορθώσαμε όσα μπορούσαμε και αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να παραδώσουμε το έτοιμο παιχνίδι. Και πόσο κάνει αυτό? Αυτό όταν βγει στην αγορά θα κάνει στη τιμή των 29,99 ευρώ. 30 ευρώ. Μάλιστα. Τιμή ενός παιχνιδιού.
Είναι καλό γιατί είναι και στα ελληνικά, οπότε είναι πιο εύκολη ο σοκισμός. Εσείς σε ποια πανεπιστήμια πάτε? Εγώ είμαι στο Μετσόβιο, το Πολυτεχνείο, είμαι στους ηλεκτρολόγους μηχανικούς και μηχανικούς υπολογιστών. Είμαι στο τρίτο, τώρα πάω για το εξάμηνο. Εγώ είμαι στο Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών του ΤΕΙ Καλαμάτας. Ωραία. Οπότε του βλέπω έχετε μέλλον. Αν έτσι από τα λίγα που ξέρετε από τα παιχνίδια, είναι ένα παιχνίδι που έχει αξιώσει. Συγκεκριμένα είναι το πρώτο ελληνικό παιχνίδι στρατηγικής από φοιτητές και είναι από τα ελάχιστα ελληνικά που έχουν βγει. Πολύ ωραία. Να βοηθήσουμε αυτή την προσπάθεια γιατί είναι σημαντικό. Δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα. Απλώς θέλει μια ενθάρρυνση γιατί εξοδικαιολογούνται οι μεγάλες επενδύσεις που γίνονται γιατί έχουν και μεγάλη αγορά. Εμείς εδώ θέλει λεφτά. Όπως καταλαβαίνετε κιόλας το παιχνίδι, επειδή έχει στενή θεματολογία, θα βγει μόνο στην Ελλάδα. Αφορά το θέμα μόνο Έλληνες. Αργότερα, άμα πάμε καλά και έχουμε τη δυνατότητα. Και στην Τουρκία. Και στην Τουρκία. Γιατί? Κοιτάξτε, υπάρχει μια σκέψη βέβαια που μιλάμε με την εκδότητα εταιρεία μας να βγει το παιχνίδι και στο εξωτερικό, σε χώρες που υπάρχουν ομογενείς. Δηλαδή Γερμανία, Αυστραλία. Αν πάει καλά και έχετε καλά δείγματα, μπορεί να το μεταγλωτήσετε κιόλας γιατί έτσι κι αλλιώς στρατηγική είναι στρατηγική. Δεν ενδιαφέρει τα Βαλκάνια γενικά γιατί και αυτοί υπό τον ζύγο των Τούρκων ήταν. Πολύ ωραία, μπράβο. Συγχαρητήρια, παιδιά. Μπράβο. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα, θα γυρίσουμε.